Καλή σας ημέρα. Χαιρετώ, τώρα πήγε μεσημέρι, αλλά δεν πειράζει. Λέμε καλημέρα από συνήθεια, καλή εβδομάδα. Και σήμερα μπορέσαμε και δημιουργήσαμε 2 ασκήσεις, δηλαδή ολοκληρώσαμε ουσιαστικά αυτό το που είχαμε ξεκινήσει την προηγούμενη φορά, που είναι η φωτογραφία του. Λίγο να το δείτε για να το ξέρετε, γιατί τα άλλα τα βίντεο θα κλείσουν. Αυτό ξεκίνησε από εδώ. Και το άλλο που είναι η άλλη φωτογραφία, που πήγε. Δεν είναι εδώ. Πού το βάλα ρε παιδί, στην καλλιόρα σου. Πού είναι η μορφή ρε παιδιά, πού την έβαλα. Ανάτι, εδώ είναι. Τη βρήκα και είναι εδώ. Λοιπόν, αυτά τα 2 είναι που δουλέψαμε. Απλά δουλέψαμε λίγο πιο αφαιρετικά στην πρώτη μορφή. Λίγο πιο... Κούλασε λίγο, θα σε πάρω. Όχι, έγινε. Yeah. Λοιπόν, και θέλω επί ευκαιρία, θέλω να σας διαβάσω λίγο ένα κείμενο που έγραψα, ένα κείμενο το οποίο θα γίνει καλή συνήθεια μέχρι το Πάσχα τουλάχιστον, να μπορέσουμε να έχουμε μια σωστή προσέγγιση σε ό,τι διαδραματίζεται στο Τριώδιο, στη Μεγάλη Τεσσαρακοστή, μέχρι και στην Ανάσταση, να μπορούμε να πούμε μερικά πράγματα με έναν άλλο τρόπο, που να σας βοηθήσει να καταλάβετε και με τη λογική. Σας διαβάζω λοιπόν την παραβολή του Ασώτου. Ανάγνωση για τον άνθρωπο, τον πατέρα, την επιστροφή. Η παραβολή του Ασώτου δεν είναι ιστορία για καλό και κακό παιδί. Είναι η εικόνα της ανθρώπινης ψυχής, της ελευθερίας, της πτώσης, της επιστροφής, της αγάπης που δεν αλλάζει. Για να γίνει κατανοητή θα τη δούμε από τις πλευρές του Ασώτου, του πατέρα, του μεγάλου αδερφού, του κοσμικού και του ασκητή. Ο Άσωτος είναι ο άνθρωπος που φεύγει. Ο μικρός γιος ζητάει την περιουσία και φεύγει. Όχι από κακία. Φεύγει από περιέργεια, από ψευδαίσθηση ότι εκεί έξω υπάρχει κάτι καλύτερο. Ζει όπως θέλει, χαλάει ό,τι έχει και στο τέλος μένει άδειος. Η πείνα του δεν είναι μόνο για το φαγητό. Είναι η πείνα που αφού δοκίμασε όλα τα θέλω, κατάλαβε ότι όσο αναζητά την πληρότητα στα υλικά, το μάι του μένει μόνιμα πεινασμένο. Τότε θυμάει τον πατέρα, όχι από αγάπη, από ανάγκη, αλλά και αυτό αρκεί. Ο πατέρας, η αγάπη που δεν αλλάζει. Ο πατέρας δεν τον εμποδίζει να φύγει, ούτε τον διαγράφει. Η ελευθερία απόλυτη και η σχέση δεν ακυρώνεται από την κάθε αμαρτία. Ούτε τον περιμένει με θυμό. Δεν υπάρχει εκδίκηση. Και όταν το βλέπει να γυρίζει, τρέχει, αγκαλιάζει, αποκαθιστά. Ούτε αφήνει να ολοκληρώσει τη συγνώμη, γιατί η συγνώμη δεν είναι όρος, είναι διαπίστωση. Ούτε η γιορτή δεν είναι επιβράβευση, είναι ανακούφιση. Ο γιος μου ήταν νεκρός και έζησε. Ο μεγάλος αδερφός, ο άνθρωπος που μένει, δεν είναι κακός, δεν είναι άδικος, δεν είναι σκληρός, είναι όμως πληγωμένος. Έμεινε, δούλεψε, κράτησε το σπίτι, δεν χάλασε τίποτε, δεν έφυγε ποτέ. Και όταν ο μικρός γυρίζει, ο πατέρας τρέχει σε εκείνον και μέσα του γεννιέται η πιο ανθρώπινη σκέψη. Και εγώ, εμένα ποιος με είδε, εμένα ποιος με χάρηκε. Δεν ζηλεύει τον αδερφό, ζηλεύει την προσοχή που παίρνει ο αδερφός από τον πατέρα. Δεν ζητάει ανταμοιβή, ζητάει αναγνώριση και όταν δεν τη βλέπει νιώθει πίκρα. Αυτό δεν είναι αμαρτία, είναι ανθρώπινη ψυχή. Πατερική ανάγνωση. Ο μεγάλος αδερφός ως Φαρισαίος. Ο μεγάλος αδερφός ερμηνεύεται ως τύπος Φαρισαίου του ανθρώπου που φαίνεται σωστός, αλλά έχει λογισμό σύγκρισης, μέτρησης, δικαίωσης του εαυτού. Δεν είναι κακός, είναι όμως παγιδευμένος σε μια μορφή υποκρισίας να κάνει το σωστό χωρίς να έχει μέσα του την αγάπη που το ζωντανεύει, το σωστό δηλαδή. Όπως όλοι μας, όταν λειτουργούμε τυπικά, όταν θεωρούμε τον εαυτό μας εντάξει σε όλα, αυτός ο λογισμός είναι που πονά. Όχι η πράξη του αδερφού, όχι η γιορτή, όχι ο πατέρας, μόνον ο λογισμός. Δεν είναι κακός, αλλά ο λάθος λογισμός μετράει ποσοτικά την αγάπη του πατέρα.
και ότι αν ο μικρός πάρει περισσότερη αγάπη, ο μεγάλος θα πάρει λιγότερη. Ο στραβός λογισμός δεν αφήνει να δει πως ο πατέρας δεν μοιράζει αγάπη, γιατί ο πατέρας είναι όλος αγάπη και η αγάπη του δεν κόβεται σε κομμάτια. Ο πατέρας θεραπεύει τον μεγάλο αδερφό. Ο πατέρας δεν τον μαλώνει, δεν τον ντροπιάζει, δεν του λέει έχεις άδικο. Του λέει δύο πράγματα που δίνουν αξία στην παραβολή. Πάντοτε μαζί μου είσαι, δηλαδή δεν σε έχασα ποτέ. Όλα τα δικά μου είναι δικά σου, δηλαδή δεν σου στέρισα τίποτα. Ο μεγάλος δεν έχασε τίποτα, ούτε ο μικρός πήρε κάτι που δεν υπήρχε. Και η γιορτή δεν είναι ανταμοιβή, αλλά σωτηρία. Ο αμπελουργός και το δινάριο. Η ίδια αλήθεια, με άλλα λόγια, μας λέει το ίδιο πράγμα. Όποια ώρα, αν θυμάστε την παραβολή του αμπελουργού που έψαχνε εργάτες για το αμπέλι και άλλοι πήγανε πρωί, άλλοι πήγανε μεσημέρι, άλλοι απόγευμα. Όποια ώρα και αν μπει στο αμπέλι του Θεού, πρωί, μεσημέρι, απόγευμα, σχεδόν βράδυ, η αμοιβή είναι μία, το δινάριο. Γιατί δεν υπάρχει μισός παράδεισος, δεν υπάρχει λίγο παράδεισος, δεν υπάρχει παράδεισος για τους πρώτους και παράδεισος για τους τελευταίους. Ο παράδεισος είναι όλος ή τίποτα. Ο μόσχος ο σιτευτός, η τρυφή της επιστροφής, και αυτό είναι το ίδιο. Ο παράδεισος είναι γι' αυτό, αλλά τέλος πάντων είναι η Θεία Κοινωνία. Γι' αυτό ο πατέρας δεν είπε φέρτε ένα κατσικάκι, αλλά φέρτε το μόσχο το σιτευτό. Γιατί η επιστροφή του ανθρώπου στο Θεό είναι το μεγαλύτερο γεγονός της ανθρώπινης ζωής του. Και η τρυφή δεν γίνεται, ούτε μπορεί να είναι μικρή. Δεν είναι μέτρια, αδύνατο να είναι με ό,τι βρεθεί. Η τρυφή είναι το καλύτερο, όπως το δινάριο είναι το όλον. Και πάμε τώρα στον άλλο τρόπο, όπου μπορεί να καταλάβει κάποιος γιατί ο μεγάλος αδερφός μπορούσε να σκεφτεί διαφορετικά για να έχει δίκαιο, να δικαιώνει τον εαυτό του. Ο ασκητής και ο κοσμικός είναι δύο δρόμοι, αλλά μία αλήθεια. Ο κοσμικός άνθρωπος έχει πολλά, μα μέσα του πάντα πεινά. Το μάτι του δεν χορταίνει ποτέ. Ο ασκητής δεν έχει τίποτα, αλλά μέσα του είναι πλήρης. Γιατί κατάλαβε ότι ο άνθρωπος είναι το μερικόν και ο Θεός είναι το όλον. Και όταν μέσα του όταν ενώνεσαι με το όλον, το μερικό δεν σε πονάει. Γι' αυτό ο ασκητής χαίρεται για τον άσωτο. Δεν ζηλεύει, δεν πικραίνεται, δεν μετράει. Ο μεγάλος αδερφός πονάει γιατί μετράει. Ο ασκητής δεν πονάει γιατί δεν μετράει. Η παραβολή του ασώτου και του αμπελουργού. Ο μόσχος ο σιτευτός, το δινάριο, ο μεγάλος αδερφός, ο άσωτος, ο ασκητής, ο κοσμικός, όλα λένε ένα πράγμα. Ο Θεός δεν δίνει ποσότητες, δίνει τον εαυτό του και ο εαυτός του δεν κόβεται σε κομμάτια. Ο πρώτος, ο τελευταίος, ο άσωτος, ο μεγάλος, ο ασκητής, ο κοσμικός, ο χλιαρός, ο άπιστος που γυρίζει. Όλοι παίρνουν το ίδιο, τον πατέρα, ολόκληρο. Ο πατέρας δεν δίνεται λίγο, δίνεται ολόκληρος. Αυτά ήθελα να σας διαβάσω για το Ευαγγέλιο που ακούσαμε χθες στον Άσωτο. Την άλλη εβδομάδα έχουμε την κρίση και εκεί έχω ετοιμάσει ήδη το κείμενο, θα σας τα πω την άλλη φορά. Λοιπόν, οπότε αυτό μπορούμε να πούμε σήμερα είναι διαβάστε αυτό το κείμενο που θα μπει από κάτω. Όσοι θέλετε να δείτε και τι είπαμε όσο ζωγραφίζαμε αυτές τις δύο ασκήσεις, μπορείτε να κάνετε και συμμετοχή για να μπορέσουμε και εμείς να συνεχίσουμε αυτά τα μαθήματα, αυτές τις ασκήσεις τέλος πάντων, που είναι προσιτές για όλους, να είναι προσιτές για όλους, για να μπορέσετε να έχετε τέλος πάντων έναν άνθρωπο να σας λέει 5 πράγματα, λίγο, βλέπετε τώρα, αν βάλουμε εδώ σκιά, που είναι, γυαλίζει εδώ και φαίνεται από εδώ, βλέπετε, αν βάλω από εδώ τη σκιά, βλέπετε πόσο ωραία φαίνεται το σκούρο. Αυτά τα πράγματα τα έχουμε γιατί εδώ είναι όλο παράθυρα. Λοιπόν, με πολύ αγάπη έως την άλλη Δευτέρα όπου θα δουλέψω έναν άγγελο σίγουρα και μάλλον μια ακόμα μορφή θα κάνουμε έτσι συμβολική. Στο ένα κανάλι θα κάνουμε το συμβολικό, στο άλλο θα κάνουμε τον άγγελο και τα δύο στην αρχή είναι ανοιχτά, γι' αυτό να είστε εδώ τη Δευτέρα που είναι ελεύθερο το βίντεο να μπορέσετε να τα δείτε. Με πολύ αγάπη αγαπητοί μου φίλοι, να σας δω να με δείτε. Μην ξεχνάτε και εμάς όσοι μπορείτε να κάνετε συμμετοχή, να κάνετε. Τα λεφτά τα χρειαζόμαστε, κατά ψέματα. Δεν πρόκειται να αξίσουμε βίλες, το ξέρετε ότι είστε λίγα άτομα, είστε μέτρημοι. Δηλαδή να φανταστείτε, στο μικρό κανάλι είστε 4, ούτε καν 5, ούτε καν ένα χέρι, ούτε καν το παράσημο της μιας παλάμης. 4 είστε που συμμετέχετε. Και στο μεγάλο κανάλι είστε λίγο, πόσο, από το δεκαπλάσιο του μικρού. Γιατί είναι και 4 χρόνια, πόσο είναι το μεγάλο το κανάλι, 5 χρόνια. Οπότε, πραγματικά,
χρειαζόμαστε εμείς μια οικονομική ενίσχυση για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε, όχι τίποτα άλλο. Με πολύ αγάπη έως την άλλη εβδομάδα και πάλι θα πω καλό τριώδιο, καλή Τεσσαρακοστή, καλή επιστροφή στον Παράδεισο να έχουμε όταν έρθει η ώρα και καλή πορεία ως το Πάσχα με την Ανάσταση. Με πολύ αγάπη, γεια σας.